Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε εδώ στην τελευταία συνάντηση πριν τις εκλογές για το ψηφοδέλτιό μας στους Ενωμένους Μηχανικούς. Μια συνάντηση που έρχεται και μια μέρα πριν το Πολυτεχνείο, που σηματοδοτεί πολλά και για τον κλάδο μας. Είναι μια γιορτή που αφορά τον κλάδο μας. Και την Κυριακή, στις 20 Νοεμβρίου, έχουμε τις εκλογές μας. Εκλογές που έρχονται σε μια περίοδο πολύ δύσκολη για όλους εμάς, είτε ελεύθεροι επαγγελματίες είμαστε, είτε άλλοι συνάδελφοι που είναι στο δημόσιο τομέα, είτε σε μισθωτές εργασίες. Ερχόμαστε σε μια περίοδο που είναι πολύ σε άσχημη κατάσταση όλος ο κλάδος με βάση το ασφαλιστικό, το φορολογικό, πράγματα που τα έχουμε βιώσει όλοι μας όλο αυτό το διάστημα της κρίσης από το 2010 και εδώ, και ιδίως πιο έντονα τα 3 τελευταία χρόνια. Είναι εποχές που είναι δύσκολες και όλα τα προβλήματα χρειάζονται λύσεις. Σαν ψηφοδέλτιο, σαν άνθρωποι, μαζευτήκαμε εδώ στους Ενωμένους Μηχανικούς, άνθρωποι που προερχόμαστε από διάφορους πολιτικούς χώρους. Όλοι ξέρουμε ότι το Τεχνικό Επιμελητήριο αποτέλεσε για χρόνια ένα πεδίο πολιτικής αντιπαράθεσης, ιδίως τα χρόνια από τη μεταπολίτευση και μετά, το θεσμικό του πλαίσιο και ήταν τέτοιο που επέτρεπε την δημιουργία παρατάξεων, οι οποίες είχαν βασική αναφορά σε πολιτικές παρατάξεις. Ήταν πολύ έντονη η κομματικοποίηση του σκηνικού στις εκλογές του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Για μας που ήρθαμε στο Επιμελητήριο γύρω στο 1990, οι δεκαετίες του 80 και του 90 και του 2000, μπορώ να πω, θύμιζαν οι εκλογές του Τεχνικού Επιμελητηρίου, θύμιζαν βουλευτικές εκλογές. Ήταν εκλογές που είχαν βάρος στον πολιτικό σχηματισμό που αναφερόταν η κάθε παράταξη, και κάπως έτσι πορευόταν και το Τεχνικό Επιμελητήριο Ανατολικής Στερεάς για αρκετά έως πολλά χρόνια. Το τελευταίο διάστημα τα προβλήματά μας βέβαια έχουν αρχίσει να οξύνονται. Και υπάρχει μια μεγάλη δυσαρέσκεια των συναδέλφων όσον αφορά την κομματική προβολή των παρατάξεων. Ήταν πολύ δύσκολο αυτό που λέμε, ότι τα προβλήματα είναι κοινά για όλους, αλλά οι λύσεις είναι πολλές. Θα ακούσουμε διάφορα τέτοια να λέγονται. Το ζήτημα είναι ότι οι κομματικές παρατάξεις, ουσιαστικά αυτό που μπόρεσαν να κάνουν όλα τα προηγούμενα χρόνια, είναι ουσιαστικά να δίνουν ένα καλύτερο βήμα στην εκάστοτε εξουσία να εφαρμόζει χειρότερα μέτρα για τον κλάδο μας. Κάπως έτσι, από το καλοκαίρι και μετά υπήρχε μάλλον και τα τελευταία 3 χρόνια θα μπορούσα να πω, υπήρχε γενικώς μια αντίληψη ότι θα έπρεπε κάπως το Τεχνικό Επιμελητήριο, οι παρατάξεις του, να έχουν μια πιο κοινή συνισταμένη, να μην έχουν μια άμεση κομματική προβολή. Σαν μηχανικοί που είμαστε, προσπαθήσαμε να σκεφτούμε διάφορους τρόπους για να γίνει αυτό το πράγμα. Όλο αυτό το διάστημα ήταν πολύ δύσκολο για να το καταφέρουμε. Στο τελευταίο διάστημα, λίγο πριν την κατάρτιση των ψηφοδελτίων, όλοι όσοι ανήκουμε εδώ στο ψηφοδέλτιο, ξέρουμε ότι υπήρξε μια πολύ έντονη κινητικότητα για να μπορέσει να φτιαχτεί ένα ψηφοδέλτιο το οποίο να μην έχει κάποια κομματική προβολή, να αναφέρεται στα προβλήματα του κλάδου και μάλιστα περισσότερο στα προβλήματα που αναφέρονται στο Επιμελητήριο της Ανατολικής Στερεάς. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, αρκετοί συνάδελφοι προσπαθήσαμε να ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια. Η προσπάθεια ήταν πολύ δύσκολη. Έπεσε πάνω σε διάφορους τοίχους παλιών κομματικών συμφερόντων σε πολλές στιγμές. Κάποιοι συνάδελφοι αποφασίσαμε ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε λίγο πιο μπροστά. Αυτοί που ξεκινήσαμε, τα μέλη που ήμασταν σε μια προηγούμενη παράταξη εδώ στο ΤΕΑ Ανατολικής Στερεάς, τα μέλη που ήμασταν τότε στη Διοικούσα, εγώ, ο Τάσος ο Ξάνθης, ο Χρήστος ο Ρεντίφης και κάποια άλλα παιδιά που ήταν στην αντιπροσωπεία, προσπαθήσαμε να κάνουμε μια παράταξη, ένα συνδυασμό, ο οποίος να μην έχει αυτό το χρώμα, το πράσινο, το κόκκινο, το μπλε,
που θα θέλαν πολλοί να έχουν. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ. Μαζευτήκαμε τελικά 39 συνάδελφοι, οι οποίοι ουσιαστικά απαρνηθήκαμε αυτό που γράφουμε και στην αφίσα με τις κομματικές μας ταυτότητες. Δεν ξεχνάμε την πολιτική μας καταβολή. Όλοι έχουμε πολιτικές καταβολές, όλοι ξέρουμε τα προβλήματα του κλάδου, όλοι ξέρουμε τρόπους για τη λύση των προβλημάτων του κλάδου. Αλλά σε κάθε περίπτωση ξέρουμε ότι τα προβλήματα αυτά είναι δικά μας και δεν λύνονται ποτέ από την κεντρική πολιτική σκηνή. Αυτά λύνονται με τον αγώνα το δικό μας μόνο. Τα παιδιά που μαζευτήκαμε εδώ, ξεκινάμε οι πολιτικές μας καταβολές από διάφορους χώρους. Και αυτό φαίνεται κιόλας και στο ψηφοδέλτιό μας, το οποίο απαρτίζεται στις εκλογές του κεντρικού ΤΕΕ, που ξέρουμε όλοι, αντιπροσωπεύει το ψηφοδέλτιό μας 7 διαφορετικές παρατάξεις στο κεντρικό ψηφοδέλτιο. Αυτό σημαίνει από μόνο του ότι καταλαβαίνετε και από μόνοι σας ότι η συγκεκριμένη κατάσταση είναι πολύ συλλεκτική. Απέναντί μας έχουμε, αυτή τη στιγμή στη Λαμία, έχουμε άλλους 6 συνδυασμούς. Συνολικά κατεβαίνουμε 7 συνδυασμοί. Κάποιοι από αυτούς αναφέρονται άμεσα σε κομματικές παρατάξεις. Αυτό είναι το πρώτο και το βασικό διαφορετικό στοιχείο το οποίο έχει η παράταξή μας σε σχέση με τους άλλους. Η παράταξή μας, ο συνδυασμός μας, δεν αναφέρεται σε κάποια κεντρική πολιτική σκηνή. Είναι ένας συνδυασμός, ο οποίος, αν με το καλό πάει μπροστά στις εκλογές της Κυριακής, ο νομός μας δεν θα βαφθεί στο χάρτη με κάποιο χρώμα. Θα βαφτεί μόνο με το χρώμα των μηχανικών, χωρίς κάτι άλλο. Όλοι ξέρουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σε μακροσκοπικό επίπεδο, σε επίπεδο κεντρικό. Όλοι έχουμε τα προβλήματα με το ασφαλιστικό, με το φορολογικό, τα ξέρουμε πολύ καλά. Όλοι έχουμε βιώσει τις συνέπειες της κρίσης. Βέβαια, ευτυχώς αυτοί που είμαστε εδώ τις έχουμε βιώσει λίγο λιγότερο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι είτε έχουν διαγραφεί από το ΤΕΕ, γιατί δεν έχουν να πληρώσουν πια τις ασφαλιστικές φορές, είτε άλλοι έχουν φύγει στο εξωτερικό. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα συναδέλφων που δεν είναι πια εδώ μαζί μας, βρίσκονται στο εξωτερικό για δουλειά. Έχουμε πάρα πολλές συνταξιοδοτήσεις. Χαρακτηριστικό είναι ότι στα τελευταία 3 χρόνια ο αριθμός των μελών του Τεχνικού Επιμελητηρίου στην Ανατολική Στερεά ουσιαστικά δεν αυξήθηκε, παρά μάλλον μειώθηκε. Το οποίο είναι εντυπωσιακό. Σε 3 χρόνια, ας πούμε, βγαίνουν κάποιες χιλιάδες μηχανικοί μέσα στην αγορά εργασίας, οι οποίοι τελικά μέσα σε 3 χρόνια ο αριθμός αυτός, αντί να αυξάνεται τα τελευταία από το 10 μέχρι το 13, ο αριθμός τους πρακτικά, θα το έλεγα, μειώθηκε. Κοιτώντας τους καταλόγους, βλέπουμε ονόματα τα οποία θα περιμέναμε να είναι μέσα σε αυτό και ρωτώντας μαθαίνουμε ότι βρίσκονται όλοι σε κάποιες άλλες είτε χώρες, είτε πάρα πολλοί από αυτούς έχουν διαγραφεί λόγω δυσβάσταχτων ασφαλιστικών εισφορών. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για όλα αυτά? Όσον αφορά την κεντρική πολιτική, τα κεντρικά, το ασφαλιστικό, το φορολογικό, το μόνο ουσιαστικά που μπορούμε να κάνουμε είναι ουσιαστικά να συνεχίσουμε τον αγώνα που δίνει και το Κεντρικό Τεχνικό Επιμελητήριο και εμείς, ουσιαστικά προσπαθώντας να φέρουμε κάποιες πιο δίκαιες εισφορές για τον κλάδο μας. Δεν ξέρω αν αυτό είναι εφικτό μέσα στο πλαίσιο της σύγχρονης της κατάστασης έτσι όπως είναι. Εννοείται ότι ο αγώνας μας αυτός είναι διαρκής, δεν το ξεχνάει ποτέ κανένας. Από εκεί και μετά, εκτός από το κεντρικό επιμελητήριο, υπάρχει και το τοπικό επιμελητήριο. Που στο τοπικό επιμελητήριο πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν ή να προχωρήσουν κάποια πράγματα τα οποία ήδη υπάρχουν, έτσι ώστε να γίνει και πιο βιώσιμο και επιτέλους να αποτελέσει το σπίτι, όπως ήταν και παλιότερα, των μηχανικών. Γενικά το τεχνικό επιμελητήριο, λόγω της γενικότερης τάσης του, ιδίως το κεντρικό τεχνικό επιμελητήριο, λόγω της εμπλοκής του με διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν π.χ. με την Τράπεζα Αττικής ή κάτι τέτοια, έχει απαξιωθεί στα μάτια των συναδέλφων.
Πάρα πολλοί συνάδελφοι ακούνε τεχνικό επιμελητήριο και λένε τι είναι αυτό, γιατί κάθεσαι και ασχολείσαι με αυτά, χάνεις το χρόνο και όλα αυτά. Δεν χάνουμε το χρόνο μας εμείς που ασχολούμαστε με το τεχνικό επιμελητήριο. Το τεχνικό επιμελητήριο είναι το σπίτι του μηχανικού, είναι η βάση από την οποία ξεκινάει και την επαγγελματική του ζωή. Αν δεν υπάρχει το τεχνικό επιμελητήριο, ουσιαστικά δεν υπάρχει η βάση του μηχανικού. Το τεχνικό επιμελητήριο έχει και το θεσμικό ρόλο του Τεχνικού Συμβούλου της Πολιτείας, οπότε όλο αυτό το πράγμα μας δίνει τη δύναμη έτσι ώστε να ασχοληθούμε με το τεχνικό επιμελητήριο. Όταν ήρθα στη Λαμία το 1992, ένα πράγμα άκουγα ότι σαν μηχανικός το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να πας στο τεχνικό επιμελητήριο. Προέρχομαι από γονείς που η μητέρα μου ήταν μηχανικός. Πάντα στο μυαλό της είχε ότι ό,τι χρειαστεί, ό,τι της λείπει, ό,τι χρειάζεται θα είναι το τεχνικό επιμελητήριο. Το τεχνικό επιμελητήριο είναι το σπίτι μας. Και αν δεν ασχοληθούμε με αυτό, τότε μοιραία θα εξαφανιστεί. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που ακούω τώρα τις τελευταίες μέρες παίρνοντας τηλέφωνα ή συζητώντας με συναδέλφους να μιλάνε για το τεχνικό επιμελητήριο, να μου λένε ότι εγώ, κοιτάξτε να δείτε, δεν θέλω να έρθω να ψηφίσω για τους XYZ λόγους. Το να μην έρθει κάποιος να ψηφίσει, βέβαια δεν αφορά εσάς, γιατί εσείς εδώ πέρα θα έρθετε να ψηφίσετε και γι' αυτό ήρθατε εδώ πέρα, γιατί σας ενδιαφέρουν τα ζητήματα του τεχνικού επιμελητηρίου. Είναι ουσιαστικά παραδίδει στο τεχνικό επιμελητήριο σε ανθρώπους οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται καθόλου γι' αυτό. Και γι' αυτό και οι συζητήσεις που θα κάνετε τις τελευταίες μέρες με ανθρώπους, με συναδέλφους, το πρώτο πράγμα που πρέπει να πούμε είναι ότι πρέπει να έρθετε να ψηφίσετε και δεύτερο πρέπει να ψηφίσετε και το συνδυασμό μας, γιατί αυτό δίνει δύναμη στο τοπικό τεχνικό επιμελητήριο. Επειδή ασχολήθηκα και ασχολούμαι μάλλον τα τελευταία χρόνια και με τα διοικητικά εδώ του τεχνικού επιμελητήριου, τα τελευταία 6 χρόνια είμαι στην αντιπροσωπεία και τα τελευταία 3 χρόνια είμαι και στην διοικούσα εδώ του τεχνικού επιμελητήριου. Το τεχνικό επιμελητήριο, σαν τεχνικό επιμελητήριο Ανατολικής Στερεάς, έχει το πιο βασικό και σοβαρό του πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι το οικονομικό, το οποίο βέβαια έχει να κάνει και με την κεντρική πάλι σκηνή. Από τη στιγμή που έχουν κοπεί οι εισφορές προς το τεχνικό επιμελητήριο, έχει σταματήσει ουσιαστικά η οικονομική τροφοδοσία του τεχνικού επιμελητηρίου. Αυτό που είναι μέλημα της καινούριας διοίκησης είναι ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο να εξευρεθούν πόροι, έτσι ώστε το τεχνικό επιμελητήριο να μπορέσει να είναι πάλι οικονομικά βιώσιμο. Αυτή τη στιγμή το τεχνικό επιμελητήριο μπορεί να χρωστάει ενίκεια, π.χ. Πράγματα τα οποία είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή, για να μπορέσει να παράγει και κάποιο έργο σοβαρό, θα πρέπει το τεχνικό επιμελητήριο να είναι οικονομικά εύρωστο. Αυτό ίσως θα μπορούσε να συζητηθεί, γίνεται και σε άλλα τεχνικά επιμελητήρια, μέσω κάποιων, όπως λέγονται, προγραμματικές συμβάσεις, θα μπορούσαν να γίνουν με την περιφέρεια, με δήμους και όλα τα σχετικά. Έχουμε προτάσεις για το συγκεκριμένο ζήτημα. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα, το οικονομικό. Το οικονομικό είναι το πιο σημαντικό για το τεχνικό επιμελητήριο, για τη λειτουργία του, για να μπορέσει να υπάρχει. Από εκεί και μετά, ένα δεύτερο σημείο που αφορά το τεχνικό επιμελητήριο σαν τεχνικό επιμελητήριο είναι η λειτουργία των οργάνων του. Η λειτουργία των οργάνων του τεχνικού επιμελητηρίου γενικώς τα τελευταία χρόνια και πάλι λόγω περισσότερο της οικονομικής κρίσης αρχίζει να γίνεται λίγο προβληματική. Και το λέω αυτό γιατί στο τεχνικό επιμελητήριο υπάρχει ο φορέας των μόνιμων επιτροπών. Πάρα πολλοί από εσάς ίσως είστε και μέλη μόνιμων επιτροπών. Οι μόνιμες επιτροπές είναι ένας θεσμός ο οποίος μπορεί να δώσει προτάσεις πάνω σε ζητήματα που αφορούν την περιφέρειά μας, τον νομό μας. Οι μόνιμες επιτροπές τα προηγούμενα χρόνια μέχρι το 2010 περίπου ήταν αμοιβόμενες. Και τότε μόνο και μόνο λόγω της αμοιβής που είχαν, γενικώς τουλάχιστον συνεδριάζαν. Από εκεί και μετά, επειδή σταμάτησε η αμοιβή τους, ουσιαστικά έχει σταματήσει και η λειτουργία τους. Υπάρχουν αιτήπεις, συνέρχονται μόνο σε κάποια πάρα πολύ κρίσιμα ζητήματα που ούτως ή άλλως πρέπει να συνέρθουν και από εκεί και μετά δεν συνεδριάζουν. Είναι ένα ζήτημα το οποίο το έχουμε θέσει και στη διακήρυξή μας και
και στις κατηδίαν συζητήσεις μας ότι εάν δεν λειτουργήσουν σωστά οι μόνιμες επιτροπές, δεν μπορεί να λειτουργήσει σωστά και ο θεσμός του επιμελητηρίου σαν τεχνικός σύμβουλος της πολιτείας. Οι μόνιμες επιτροπές είναι οι επιτροπές που παράγουν ουσιαστικά αυτό που λέμε επιστημονικό έργο για το τεχνικό επιμελητήριο. Ο δεύτερος θεσμός, ο οποίος τα τελευταία χρόνια δυστυχώς έχει ατονίσει ή τέλος πάντων δεν έχει τη βαρύτητα που είχε όσο έπρεπε, είναι η αντιπροσωπεία. Και επειδή κάποιοι από εμάς εδώ πέρα θα εκλεγούν στην αντιπροσωπεία, είναι πάρα πολύ σημαντικό η αντιπροσωπεία να λειτουργήσει σωστά. Η αντιπροσωπεία πρέπει να συνεδριάζει τακτικά, να έχει θέματα στη συνεδρίασή της, να υπάρχει προβληματισμός, να υπάρχουν και συγκρούσεις και διαφορετικές απόψεις, γιατί οι μηχανικοί είμαστε, δεν μπορούμε να έχουμε όλοι τις ίδιες απόψεις. Έχουμε διαφορετικές απόψεις ο καθένας, αλλά όλα αυτά μπορούν κάποια στιγμή να γίνει η συνισταμένη τους και όλα αυτά να μπορέσουν να λειτουργήσουν σωστά. Τώρα, όσον αφορά κάποια πιο ειδικά ζητήματα που μπορούν, αυτά όσον αφορά τη λειτουργία του τεχνικού επιμελητηρίου. Από εκεί και μετά, σαν συνδυασμός και μέσα από το διάλογο που έχουμε κάνει με τα μέλη μας, ουσιαστικά έχουμε και κάποιες προτάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τη λειτουργία του τεχνικού επιμελητηρίου σαν τεχνικό επιμελητήριο και με τους άξονες, με τους στόχους που πρέπει να έχει το τεχνικό επιμελητήριο στη λειτουργία του. Πέρα από τη διαχείριση των καθημερινών προβλημάτων, το τεχνικό επιμελητήριο θα πρέπει να έχει και κάποιους στόχους. Δυστυχώς, τα τελευταία 2-3 χρόνια και λόγω της πολιτικής κατάστασης που γενικώς ήταν τελείως ρευστή και γενικώς και λόγω των προβλημάτων που είχε ο κλάδος σαν κλάδος, το τεχνικό επιμελητήριο ουσιαστικά λειτουργήσε σαν κοιτίο παραπών. Σαν διοίκηση, δεχόμασταν μόνο παράπονα και ουσιαστικά δεν παρήγε το τεχνικό επιμελητήριο τα τελευταία χρόνια έργο που θα μπορούσε να παράξει σαν τεχνικό σύμβουλος της πολιτείας. Ένα σημείο, οι δύο-τρεις άξονες που έχουμε σε αυτό το σημείο είναι το πρώτο κομμάτι που υπάρχει πάντα δυστυχώς σαν ευχολόγιο και σε παρατάξεις αλλά και σε κεντρική πολιτική σκηνή, είναι η καινοτομία. Όλοι το λέμε, να δώσουμε πυλώνες στην καινοτομία, να κάνουμε πράγματα που αφορούν την καινοτομία. Το τεχνικό επιμελητήριο έχει τη δυνατότητα, επειδή είναι ο καθήλυν αρμόδιος, να το πω έτσι, που έχει σχέση με την καινοτομία και με την παραγωγή έργου, γιατί οι μηχανικοί είμαστε αυτοί που κάνουμε αυτή τη δουλειά, θα μπορούσε και θα πρέπει, ξεκινώντας από την καινούργια διοίκηση, να έρθει και σε επαφή με άλλα επιμελητήρια, να έρθει σε επαφή με παραγωγικούς φορείς, έτσι ώστε το επιμελητήριο να μπορέσει να λειτουργήσει σαν μοχλός παραγωγής νέων ιδεών. Και δεν είναι μια γενική έννοια θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν μοχλός παραγωγής ιδεών έτσι γενικά, θα μπορούσε και πρακτικά. Το τεχνικό επιμελητήριο αυτή τη στιγμή έχει χώρους οι οποίοι παραμένουν αναξιοποιητοί τον περισσότερο καιρό. Θα μπορούσε, ας πούμε, ο χώρος της αντιπροσωπείας ή της διοικούσας να λειτουργήσει σαν χώρος που μπορεί ένας μηχανικός να έρθει, να δουλέψει, να κάνει ένα ραντεβού με έναν πελάτη, ένας νέος μηχανικός ο οποίος δεν έχει, δεν έχει γραφείο ή κάτι τέτοιο. Αυτά τα περίφημα κλάστερ που τα λένε, τα περίφημα θερμοκοιτίδες επιχειρηματικότητας, αυτά τα πράγματα θα μπορούσαν να λειτουργήσουν στο τεχνικό επιμελητήριο. Και σας λέω ότι πάλι ένα σημείο το οποίο έχει ένας βασικός πυλώνας που είναι σε αυτό, είναι ότι το τεχνικό επιμελητήριο έχει τους ανθρώπους μέσα που ενδιαφέρονται για τα καινούργια πράγματα. Και τα καινούργια πράγματα δεν είναι μόνο η καινοτομία που έχει να κάνει με την υψηλή τεχνολογία, υπάρχει η καινοτομία που έχει να κάνει και με την γεωργική παραγωγή, με την τυποποίηση προϊόντων. Έχουμε τόσα πράγματα στην περιοχή μας, να ξεκινήσουμε από τη γεωθερμία, να ξεκινήσουμε από το πλούτο που θα μπορούσε να αναπτυχθεί σε τουριστικό επίπεδο. Όλα αυτά θα μπορούσε το τεχνικό επιμελητήριο μέσα από τις δομές του να δώσει προτάσεις σοβαρές στην πολιτεία, έτσι ώστε η περιφέρεια, οι δήμοι να ξεκινήσουν να κάνουν κάποια έργα. Δεν λέμε το επιμελητήριο να ξεκινήσει να γίνει μελετητής. Σε καμία περίπτωση το επιμελητήριο δεν μπορεί να υποκαταστήσει το έργο του ελεύθερου επαγγελματία μηχανικού ή του μηχανικού σε μια υπηρεσία. Το επιμελητήριο μπορεί να δώσει άξονες, έτσι ώστε να δώσει ιδέες, έτσι ώστε να αξιοποιηθούν περαιτέρω
στη χρήση από τις υπηρεσίες. Γιατί θα ακούσετε πάρα πολλούς να λένε ότι το επιμελητήριο θα μπορούσε να κάνει μελέτες ή το επιμελητήριο να μοιράζει λεφτά σε μελετητές. Η δουλειά του επιμελητηρίου δεν είναι να δίνει δουλειά σε ανθρώπους, δηλαδή να μοιράζει λεφτά σε μελετητές, σε ομάδες εργασίας οι οποίες δεν έχουν αντικείμενο. Η δουλειά του επιμελητηρίου να δίνει ιδέες, να δίνει προτάσεις και από εκεί οι άλλοι άνθρωποι, εμείς οι ίδιοι μηχανικοί που είμαστε είτε ελεύθεροι επαγγελματίες είτε υπάλληλοι σε υπηρεσίες, αυτό είναι αυτές τις ιδέες να τις υλοποιούμε. Ένα επίσης κομμάτι το οποίο έχει σημασία και μεγάλο πεδίο που μπορεί να προχωρήσει και το οποίο είναι και πάρα πολύ εντός εισαγωγικών της μόδας, είναι η εκπαίδευση και η διαβίου μάθηση. Ένα σημείο το οποίο βέβαια χρειάζεται και μεγάλη προσοχή, γιατί έχει σχέση και με τα επαγγελματικά δικαιώματα των μηχανικών, είναι γιατί υπάρχει μια λεπτή ισορροπία ανάμεσα στα επαγγελματικά δικαιώματα και στο ποιος υπογράφει τι και στην εκπαίδευση. Δυστυχώς έχουμε γίνει μάρτυρες κάποιων πραγμάτων το τελευταίο διάστημα, π.χ. η ιστορία με τους ενεργειακούς επιθεωρητές, στο οποίο ξαφνικά το επιμελητήριο βρέθηκε να διοργανώνει σεμινάρια για να γίνει κάποιος ενεργειακός επιθεωρητής, βρέθηκε σε μια διαδικασία εξετάσεων. Τέλος πάντων, όλο αυτό σαν διαδικασία μάλλον δεν προχώρησε σωστά, γιατί δεν ήταν και σχεδιασμένο και σωστά. Ας αφήσουμε την κεντρική διοίκηση στο πώς θα χειριστεί τα ζητήματα της εκπαίδευσης και της διαβίου μάθησης. Βέβαια, υπάρχουν προτάσεις πάνω σε αυτά, ότι η εκπαίδευση πρέπει να είναι συνεχόμενη, πρέπει να υπάρχει κατάρτιση των μηχανικών, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να συγχέουμε τα επαγγελματικά δικαιώματα με την κατάρτιση. Δηλαδή, δεν μπορεί ξαφνικά να κάνει κάποιο σεμινάριο, π.χ. τοπογραφίας για μια εβδομάδα και να λέγεται τοπογράφος, ή να κάνει σεμινάριο στατικών για να λέγεται στατικός. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι το τεχνικό επιμελητήριο έχει τις δομές και σαν κεντρικό τεχνικό επιμελητήριο, μέσα από το ΙΕΚΕΜΤΕ ή και μέσα της τηλεκπαίδευσης που έχουμε εδώ, τα μέσα των τηλεδιασκέψεων. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε σαν τοπικό τεχνικό επιμελητήριο για τη δημιουργία συνεχόμενης κατάρτισης ή και εκπαίδευση πάνω σε νέες τεχνολογίες ή και πάνω σε ζητήματα υφιστάμενων, πώς το λένε, μελετών, ας πούμε, να το πω έτσι, εκπαίδευση συναδέλφων πάνω στην εκπόνηση μελετών, πάνω στην διαχείριση έργων. Π.χ. ένα σημείο το οποίο αυτή τη στιγμή καίει τους συναδέλφους δημοσίους υπαλλήλους και πάρα πολλούς από εμάς που είναι εργολάβοι, είναι, ας πούμε, π.χ. ο καινούριος νόμος των δημοσίων έργων. Ο καινούριος νόμος των δημοσίων έργων θα μπορούσε το τεχνικό επιμελητήριο να έχει αναλάβει μια σοβαρή προσπάθεια εκπαίδευση των συναδέλφων. Αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει. Και είναι ένα σημείο το οποίο θα μπορούσε και να φέρει και έσοδα σε σχέση με αυτό που λέγανε, δηλαδή με κάποια αντισταθμιστικά ωφέλη, ας πούμε, στο τεχνικό επιμελητήριο. Θα μπορούσε το τεχνικό επιμελητήριο να διοργανώσει και σεμινάρια και εκπαίδευση συναδέλφους, έτσι ώστε να μπορούν να λυθούν αυτά τα ζητήματα. Ένα δεύτερο κομμάτι, το προτείνουμε εδώ, το τεχνικό επιμελητήριο έχει μια ιστοσελίδα η οποία λειτουργεί και η οποία συντηρείται. Θα μπορούσε αυτή σαν ιστοσελίδα να προχωρήσει, να αναπτυχθεί, να υπάρξει ένα φόρουμ π.χ. που υπάρχει μια ανταλλαγή απόψεων μεταξύ συναδέλφων. Θα μπορούσε να υπάρχει ένα φόρουμ ανταλλαγής απόψεων μεταξύ συναδέλφων και υπηρεσιών. Και το πιο σημαντικό κομμάτι όσον αφορά το ίντερνετ και την ιστοσελίδα και την λειτουργία του τεχνικού επιμελητηρίου και την διαφάνεια, γιατί είναι ένα σημείο πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι θα πρέπει κάτι που δεν γίνεται αυτή τη στιγμή και θα πρέπει να προχωρήσει άμεσα, είναι στην ιστοσελίδα μας να φαίνονται πράγματα που αφορούν αναθέσεις έργων και μελετών. Πρέπει επιτέλους και με βάση και πώς θα είναι και με βάση την καινούργια νομοθεσία των έργων και μελετών, πρέπει επιτέλους να υπάρξει μια διαφάνεια πάνω στο ποιος διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα και ποιοι συνάδελφοι, και όχι μόνο συνάδελφοι, αλλά δυστυχώς έχουμε δει από δήμους ότι φεύγουν δουλειές όχι μόνο σε συναδέλφους, φεύγουν σε εμπειροτέχνες ή σε άσχετες εταιρείες οι οποίες δίνουν αναθέσεις. Είχαμε δυστυχώς ένα παράδειγμα στην Λιβαδιά, στην προηγούμενη διοίκηση, στην οποία εξαιτίας μόνο και αυτού του γεγονότος ότι δεν φαινόταν οι αναθέσεις που πάνε προς τα πού,
υπήρχε ένας Δήμος που υπήρχε ένα συγκοινωνούν δοχείο αναθέσεων μεταξύ συγκεκριμένων εταιριών Αθήνας και ενός συγκεκριμένου Δήμου της Βιωτίας. Τέλος πάντων. Θεωρώ το συγκεκριμένο ζήτημα λύθηκε, αλλά θα έπρεπε το συγκεκριμένο ζήτημα, αν υπήρχαν κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες. Καλή είναι η διάβγεια, η οποία υπάρχει σαν σύστημα που έχει εφαρμοστεί, η οποία βέβαια είναι πολύ δύσκολο κάποιος να ψάχνει πράγματα που αφορούν τις συναδέλφους. Θα μπορούσε με κάποιο τρόπο το τεχνικό επιμελητήριο, η σελίδα μας, να ενημερώνεται για αυτά τα ζητήματα. Αυτά όσον αφορά τις στόχους μας, τις θέσεις μας για το τεχνικό επιμελητήριο. Θα τους συνοψίσω. Οι 5 στόχοι ουσιαστικά είναι, αν ξεκινήσουμε από τα πιο, είναι η καινοτομία, η εκπαίδευση, η αναβάθμιση της ψηφιακής πλατφόρμας του τεχνικού επιμελητήριου εδώ, σαν ιστοσελίδα μας, η λειτουργία των οργάνων και τελευταίο και ίσως πιο σημαντικό της αντιπροσωπείας και τελευταίο πιο σημαντικό η εξέβρεση πόρων και την οικονομική σωστή λειτουργία του τεχνικού επιμελητηρίου. Αυτά όσον αφορά το γενικό πλαίσιο μέσα στο οποίο και έχουμε κινηθεί, που μας ενδιαφέρει εμάς εδώ. Και κλείνοντας, ουσιαστικά αυτό που θέλω να αναφέρω για μία ακόμα φορά από αυτό που ξεκίνησα. Στο συνδυασμό μας βρεθήκαμε μηχανικοί οι οποίοι έχουμε πολιτικές καταβολές και τις αφήσαμε πίσω μας. Αφήσαμε πίσω μας τις κομματικές ταυτότητες και δυστυχώς απέναντί μας βρίσκουμε ανθρώπους οι οποίοι το μόνο πράγμα που προσπαθούν να κάνουν είναι να κάνουν ένα κλίμα απόλωσης, να κάνουν, ενώ όλο τον καιρό μιλάγανε για κοινά ψηφοδέλτια, για κοινή κάθοδο στις εκλογές. Αυτή τη στιγμή, μετά την κατάθεση των ψηφοδελτίων, είδαμε ένα κλίμα πόλωσης ή προσπάθειας δημιουργίας πόλωσης, προσπαθώντας να μας βάλουν ταμπέλες ότι ανήκουμε σε κομματικούς χώρους, ότι προσπαθούμε, ότι η ψήφος μας, αν έρθει σε εμάς, θα μετρήσει θετικά στην κυβέρνηση, σε τέτοια πράγματα. Είμαστε κάθετα, οριζόντια, όπως μπορώ να το πω, αντίθετοι σε αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί τα προβλήματα των μηχανικών να έχουν κομματική ταυτότητα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και αυτό το αποδεικνύουμε. Αυτό το αποδεικνύουμε γιατί στο ψηφοδέλτιό μας ξεκινήσαμε άνθρωποι οι οποίοι ήμασταν στη διοίκηση, ήρθαν μαζί μας παιδιά τα οποία ήταν σε άλλες τελείως διαφορετικές παρατάξεις. Ήρθανε παιδιά που αφήσανε πίσω τους το παρελθόν τους, δέχτηκαν πιέσεις να μην έρθουν μαζί μας, τις αψήφισαν και γι' αυτό τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί άφησαν πίσω τους ένα δύσκολο σημείο. Δεν είναι εύκολο να δέχεσαι πιέσεις, μην κατέβεις, μην κάνεις, μην φτιάξεις. Τα παιδιά αυτά τα άφησαν πίσω τους αυτά και γι' αυτό χρειάζονται και τη στήριξή μας. Και σας λέω για τελευταία φορά ότι εμείς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το καλό του τοπικού τεχνικού επιμελητηρίου.